Είναι ένας τρόπος να διαφημίζομαι και να το βλέπει κόσμος που διαφορετικά δεν θα το έβλεπε και από άλλες περιοχές. Ήρθανε, με γνωρίσανε, στην αρχή διστακτικά και στη συνέχεια αυξάνονται και είναι και εκείνες ευχαριστημένοι, είμαι και εγώ ευχαριστημένος. Για μένα ήταν μεγάλη έκπληξη, μας βοήθησε σε μεγάλο βαθμό η Φρανκ Μαρτίνι. Η πρώτη μου προτεραιότητα μπαίνοντας στη Φρανκ Μαρτίνι ήταν να έχει ο πελάτης μου άμεση πρόσβαση στο χώρο μου. Και αυτό το κατόρθωσα χρησιμοποιώντας μία ώρα πριν το online ραντεβού. Που σημαίνει ότι ο άλλος μπαίνει και βλέπει ότι για εκείνη την ώρα είναι ελεύθερη, επομένως μπορεί και να έρθει. Μια αξιολόγηση για μένα είναι πάρα πολύ χρήσιμη, με κάνει να βελτιώνομαι. Και να αναπτύξω τις υπηρεσίες μου και να φτιάξω διαφορετικά και το χώρο μου. Δεν περίμενα κι εγώ ότι ο κόσμος θα γράφει και θα γράφει και τόσο θετικά σχόλια, αλλά βλέπω ότι έχει και ανταπόκριση στους wannabe πελάτες. Δηλαδή ότι το βλέπουν και σου λένε ότι για να γράφουν εκεί πέρα καλά λόγια, κάτι καλό θα κάνουν, να πάω κι εγώ να το δοκιμάσω. Νομίζω ότι είμαι αρκετά ικανοποιημένη από τον τρόπο που προβάλλετε κι εσείς το προϊόν σας και το διαφημίσετε μέσω Facebook και οι ενέργειες που κάνετε. Μου έχει φέρει καινούργιο πελατολόγιο και συνάμα γίνομαι κι εγώ ακόμα καλύτερος, αναπτύσσοντας καινούργιες τεχνικές και υπηρεσίες μέσα στο χώρο μου. Χαιρόμαστε που είμαστε πρώτοι στην πλατφόρμα της Φρανκ Μαρτίνι και θα προσπαθήσουμε να είμαστε και να παραμείνουμε σε αυτή τη θέση.